Γεια σας. Σήμερα παρουσιάζουμε το Samsung A5. Ένα κινητό το οποίο διαθέτει φοβερό hardware, έχει μια πολύ ωραία σχεδιαστική γραμμή και κυμαίνεται σε πάρα πολύ καλή τιμή, κοντά στα 200 ευρώ. Είναι τρία χαρακτηριστικά τα οποία το καθιστούν αρκετά ελκυστικό στους περισσότερους από εμάς. Στα γρήγορα να πούμε ότι διαθέτει έναν επεξεργαστή Snapdragon τετραπύρινο, το οποίο συγκεκριμένα έχει 4 επεξεργαστές Cortex A53 χρονισμένος στα 1,2. Έχει κύκλωμα γραφικών Adreno 303 με 2 GB RAM και 16 GB εσωτερικό χώρο. Σε γενικές γραμμές η επεξεργαστική ισχύ είναι καλή ώστε να τρέξουμε τα πάντα. Όπως βλέπουμε από εμφάνιση, το πίσω καπάκι είναι πλαστικό και έχει πολύ καλή ευφή. Τα πλάινα είναι μεταλλικά και είναι αρκετά καλής ποιότητας. Πίσω έχει μια υποδοχή 3,5 ιντσών για τη micro USB, θύρα για τη φόρτιση και τη μεταφορά δεδομένων. Στο πλάι βλέπουμε τα κουμπιά power. Μπροστά έχει την κάμερα, δεν διαθέτει flash προς τα κάμερα, ένα χαρακτηριστικό που μας λείπει γιατί υπάρχει σε πιο φθηνό κινητό όπως το Samsung το J5. Η οθόνη είναι ανάλυσης 720p στα 294 dpi, αρκετά καλά χρώματα, πολύ ζωντανά όπως βλέπουμε. Εδώ πέρα έχει η Samsung κάνει κάποιες τροποποιήσεις πάνω στο Android, η οποία η έκδοση είναι η Lollipop 5,1. Βλέπουμε στα γρήγορα τα μενού. Αυτό είναι το μενού στο οποίο μπορούμε να ενεργοποιήσουμε και να κάνουμε κάποιες κινήσεις με τα χέρια μας, ώστε να ενεργοποιήσουμε κάποιες λειτουργίες. Διαθέτει cloud της Samsung για να αποθηκεύουμε online δεδομένα, όπως είναι το Dropbox ή το OneDrive της Microsoft. Εδώ είναι για να μπορέσουμε να καλέσουμε κάποια νούμερα εκτά του ανάγκης και έχει διαχειριστεί εφαρμογών στην ασφάλεια και δεν βλέπουμε κάτι ιδιαίτερο. Εδώ είναι το αρχικό πίνακας που φαίνεται στην οθόνη. Μπορούμε να το τροποποιήσουμε όπως εμείς θέλουμε. Αρκετά βολικό χαρακτηριστικό μπορούμε να πούμε. Και από εδώ δεν βλέπουμε κάτι άλλο. Τα κουμπιά είναι λίγο μεγάλα. Δεν τα έχω συνηθίσει, λίγο με ξενίζει το περιβάλλον αυτό. Προσπαθώ να δω πώς λειτουργεί. Είναι σχετικά απλό να αφαιρέσεις και να προσθέσεις εφαρμογές. Ας δοκιμάσουμε. Εντάξει. Εύκολο είναι. Πάμε να περάσουμε στο AnTuTu να δούμε τι σκορ θα μας δώσει. Αν και πιστεύω πως σίγουρα θα έχει καλές επιδόσεις με τα χαρακτηριστικά που έχει το κινητό. Πρέπει να πούμε ότι και τόσο χαμηλή κατηγορία δεν βλέπουμε χαρακτηριστικά που στο μεταλλικό πλαίσιο. Οπότε είναι μια πολύ ωραία επιλογή από τη Samsung τουλάχιστον και σε τόσο χαμηλή τιμή, στα 200 ευρώ. Είναι χαρακτηριστικά που σπανίζουν. Επίσης να πούμε ότι το κινητό έχει nano SIM και οι microSD μπαίνουν στο ίδιο πλαίσιο. Το πάχος είναι αρκετά περιορισμένο. Όπως βλέπουμε ήταν ελαφρύ κινητό.
Η οθόνη έχει πολύ καλά χρώματα. Είναι τεχνολογία στερτίνα, Super AMOLED. Και είναι αρκετά ξεκούραστο στην ανάγνωση, ακόμα και σε άσπρο φόντο, σε σκοτεινό περιβάλλον, δεν κουράζει ιδιαίτερα τα μάτια. Ωραία, τα χρώματα είναι πολύ ζωντανά. Θα δούμε μετά και στο gaming πώς θα πηγαίνει. Περνάει αρκετά γρήγορα το street test της κάρτας γραφικών, εν συγκρίση τουλάχιστον με άλλα κινητά. Φαντάζομαι να μας δώσει σκορ πάνω από 25.000, για να δούμε τώρα. Ωραία, τώρα πέραμε στο τελικό στάδιο. Η RAM, όπως είπαμε, είναι στα 2 GB και είναι ένα 2016 Must για ένα κινητό το οποίο έχει Android λειτουργικό σύστημα. Δεν γίνεται να λειτουργήσει έτσι καλώς, με λιγότερη RAM. Ο επεξεργαστής είναι χαμηλής κατανάλωσης, οπότε και οι κάρτες γραφικών μας δίνουν περίπου 15 ώρες λειτουργίας, ομιλίας για την ακρίβεια, και 6 μέρες περίπου σε stand-by mode. Όσο αφορά μια normal, ας το πούμε, χρήση, μπορεί και να πάει 2 μέρες το κινητό να κρατήσει μπαταρία του. Πραγματικά οι επιδόσεις του είναι αρκετά εντυπωσιακές. Πάλι, όπως λέμε, για κινητό αυτής της κατηγορίας. Ακόμα λίγο έμενα. Ωραία, 27.000. Μια χαρά. Θα δούμε τώρα πώς λειτουργεί το κινητό γενικότερα σε μια φυσιολογική χρήση. Ωραία. Κανοποιημένο από την απόδοση μας εδώ στο benchmark. Πάμε πίσω στο περιβάλλον, να πούμε λίγο στο YouTube, να ακούσουμε το ηχείο του και να δούμε κάποια HD βίντεο όπως συνηθίζουμε. Αν και φαντάζομαι πως θα έχουμε πολύ καλές επιδόσεις. Thank you.
τράξουμε το βιντεάκι της GoPro. Το έχουμε χρησιμοποιήσει πολλές φορές. Έχει ωραίο ήχο. Παράγει ποιοτικό ήχο για την ακρίβεια. Τα μπάστη του είναι αρκετά ικανοποιητικά. Ωραία. Από ήχο είμαι ευχαριστημένοι. Το βίντεο ήταν πάρα πολύ καλό. Τα χρώματά του. HD βίντεο σηκώνει πολύ άνετα, δεν ακολουθεί καθόλου το κινητό. Πάμε να δοκιμάσω λίγο στο Web Browser πώς θα ανταπεξέλθει, αν και πιστεύω πάλι εδώ πέρα θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Ο επεξεργαστής που έχει και η RAM μπορούν εύκολα να μας ικανοποιήσουν αυτές τις απαιτήσεις. Απλές απαιτήσεις για το συγκεκριμένο κινητό. Τα site ανοίγουν πολύ γρήγορα. Η ανταπόκριση είναι πολύ καλή. Okay. Ας ανοίξουμε ακόμα 2-3 περιβάλλοντα εργασίας να δούμε πώς θα λειτουργήσει μερικές σελίδες. Ως τώρα ότι έχω ανοίξει δεν, ότι η εφαρμογή έχω ανοίξει δεν την κλείνω, οπότε είναι φορτωμένη πίσω στο σύστημα διαχείρισης, στο Task Manager, άρα έχει ήδη τις προηγούμενες εφαρμογές που έχω χρησιμοποιήσει και για την ώρα ανταποκρίνεται αρκετά καλά το κινητό, δεν κολλάει καθόλου όπως βλέπετε και εσείς. Κοιτάξτε, δεν χρειαστούμε άλλο βίντεο να δούμε. Ας ανοίξουμε ακόμα λίγες σελίδες. Τα συνεχίζει και δουλεύει το κινητό πολύ καλά. Νομίζω ότι είναι άσκοπο να το δοκιμάσω περισσότερο. Από περίεργη για να ανοίξω ακόμα δύο τις εφαρμογές. Από λίγο στο Play Store. Κατεβάσουμε κάποιο παιχνιδάκι. Δεν το έχω ξαναβάλει το παιχνίδι, δεν ξέρω τι θέλει κάποιο extra εφαρμογή για να παίξω. Ωραία, τελείωσα.
πώς παίζει την εφαρμογή, το παιχνίδι και γενικότερα η οθόνη, πώς ανταποκρίνει το touch, η γραφή, τα χρώματα και βλέπω το παιχνιδάκι δεν είναι, έχει κάποια εντυπωσιακά γραφικά. Ας δούμε λίγο τον ήχο. Μας άρεσε πάρα πολύ στο συγκεκριμένο κινητό. Θυμάμαι παλιά με τη Samsung είχαμε κάποια προβληματάκια στον ήχο. Εδώ πέρα αποτελείται εξαίρεση. Όπως βλέπουμε το κινητό ανταποκρίνεται πολύ καλά έχοντας όλες αυτές τις εφαρμογές ανοιχτές. Δεν κόλλησε καθόλου. Πολύ καλή επιλογή. Να δούμε λίγο και την κάμερα πώς δουλεύει. Η κάμερα πρέπει να πούμε ότι είναι η πίσω 13, η κύρια κάμερα για την ακρίβεια είναι 13 MP. Με πολύ καλό διάφραγμα φακού, είναι διάρρη, το οποίο είναι ό,τι πρέπει για λήψη σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Έχει optical stabilization, LED flash, dual tagging, autofocus, face detection, panorama, HDR τραβάει. Μπροστινή κάμερα είναι 5 MP όπως είπαμε και πριν και είναι αρκετά καλή για selfies. Υπάρχει εδώ πέρα δυνατότητα επίσης να τραβήξετε πανόραμα, οπότε αν δεν χωράνε όλα τα άτομα στην μπροστά κάμερα να βγουν φωτογραφία, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να βγάλουμε περισσότερο κόσμο από αυτούς που χωράει το πλαίσιο της φωτογραφικής μηχανής, της κάμερας. Εδώ έχουμε κάποια εφέ που μας δίνει Samsung. Η κάμερα επίσης τραβάει στη 1080, η κύρια κάμερα 1080 HD video στα 30 fps, και είναι αρκετά ικανοποιητική. Θα δοκιμάσω να βγάλω μερικές φωτογραφίες. Η απόκριση είναι πάρα πολύ γρήγορη. Για να δούμε. Τι άλλες λειτουργίες υπάρχει. Το zoom είναι αρκετά δυνατό. Το LED είναι αρκετά δυνατό και όπως βλέπουμε και το zoom είναι πάρα πολύ καλό, δηλαδή ο φακός είναι αρκετά καλός, κρατάει αρκετά στοιχεία. Να, έχετε και τα καλή ανάλυση, βλέπουμε αρκετές λεπτομέρειες πάνω στο χάρτη, οπότε εντάξει, προφανώς δεν είναι η καλύτερη επιλογή, αλλά για τα λεφτά αυτά δεν θα απογοητεύσει κανέναν. Νομίζω πως όλοι θα είναι ευχαριστημένοι. Και εδώ βλέπουμε το LED, είναι πάρα πολύ δυνατό. Λοιπόν, είναι ένα κινητό το οποίο αναμφισβήτητα το προτείνουμε στον οποιοδήποτε να το αγοράσει. Δεν έχετε να φοβηθείτε κάτι. Άμα είστε fan του Android, go for it. Είναι πολύ καλό κινητό. Και στα 200 μόνο, σίγουρα με κάποιο συμβόλαιο θα μπορείτε να το βρείτε και πολύ φτηνότερο να το πάρετε. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Το προτείνουμε. Κοίτατε το κινητό από κοντά. Βγάλετε και στέψεις τα συμπεράσματά σας. Εδώ βλέπουμε το σύστημα ασφάλειας που έχει η Samsung. Και λέει ποιες εφαρμογές χρησιμοποιούνται. Για την μπαταρία μας δίνει προφορίες,
πόσες ώρες περίπου μας δίνουν και μπορούμε να αγωποιήσουμε να θέλουμε για την εξοικονόμηση ενέργειας. Έχει και ένα δικό της antivirus μέσα το οποίο παρέχει μια αρκετά καλή προστασία. Αυτά από εμάς. Θα χαρούμε να σας δούμε σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Γεια σας.